Χαραλαμπίδης στην εκτέλεση. Ο Λάνικ πάει για την κεφαλιά από κοντά. Ο Τζιμπούρ θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Στο 37 ο Αλγερινός κρίζεται σκόρερ για 10η φορά στο τρέχον πρωτάθλημα. Χειροκροτεί ο Τόρστεν Φινκ. Γνωρίζει ότι εν πωλήσει η υπόθεση νίκη έχει ξεκαθαρίσει ήδη πριν την ανάπαυλα. Και πάλι αποστημένη μπάλα. Και πάλι από κόρνερ. Η άμυνα του Ερμή δεν κατάφερε να απομακρύνει αποτελεσματικά. Σε δεύτερο χρόνο ο Τζιμπούρ έσπρωξε την μπάλα στα δίχτυα. Δείτε, Κακά και Λάνικ διεκδικούν την πρώτη κεφαλιά. Η μπάλα στρώνεται στον Τζιμπούρ και αυτός εξ επαφής εκτελεί και νικά τον Χρυσοστόμου για το 2-0 του ΑΠΟΕΛ στο Γασιπί απέναντι στον Ερμή στο 37. Ο Αρτηματάς, ο Ναφίου, Χαραλαμπίδης έβγαλε τη σέντρα. Τζιμπούρ από κοντά 3-0. Ένα πολύ ωραίο τέρμα με συνδυασμό δουλεμένο στην προπόνηση. Η μπάλα από τον άξονα ανοίχτηκε δεξιά. Ζυγισμένη σέντρα το Χαραλαμπίδη. Πετάχτηκε στο σωστό σημείο ο Τζιμπούρ και βλέπετε το χειροκρότημα του Φινκ, το οποίο αποδεικνύει ότι ακριβώς έτσι θέλει την ομάδα του να παίζει και να αναπτύσσεται. Πολύ νωρίς λοιπόν, στο 47ο λεπτό, ο ΑΠΟΕΛ φτάνει και σε τρίτο τέρμα. Πάσα του Ναφίου. Ο Χαραλαμπίδης βρίσκει το χώρο για τη σέντρα. Πετάγεται μπροστά από τον Ζάρκοβιτς ο Αλγερινός και εκτελεί τον Χρυσοστόμου για δεύτερη φορά στο σημερινό παιχνίδι. Το 11ο τέρμα του Τζιμπούρ στη σεζόν και τρίτο για τον ΑΠΟΕΛ στο Γασιπί απέναντι στον Ερμή.